Αν εγώ λοιπόν συγκεντρωθώ πάνω, βλέπετε πέφτει. Πέφτει. Και του πω μείνε. Το φανταστώ να μένει. Το φανταστώ να κολλάει στον τοίχο, να κολλάει. Του πω μείνε. Και το φανταστώ να μένει, τότε αυτό θα μπει στον τοίχο. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ανεβάζω αυτό το βιντεάκι ως απάντηση σε κάποια μηνύματα που μου στέλνετε σε προσωπικό επίπεδο. Καταρχήν θέλω να διευκρινίσω κάτι. Όλα αυτά τα κατορθώματα που βλέπετε από μένα και τους μαθητές μου δεν είναι αυτός ο σκοπός. Έτσι, θα το πω χιλιάδες φορές ακόμα. Είναι ο τρόπος με τον οποίο γυμνάζουμε τον εγκέφαλό μας. Κάνουμε δηλαδή mind building. Δηλαδή κάθε φορά που αναγκάζουμε τον εγκέφαλο να κάνει κάτι καινούριο, έχει σαν αποτέλεσμα να βάζουμε σε συνειδητή λειτουργία περισσότερα κύτταρα από τον λειτουργικό μας εγκέφαλο. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να εμφανίζονται δισεκατομμύρια νέες εγκεφαλικές συνάψεις και στο τέλος παρατηρούμε κάποιες επιπλέον και ιδιαίτερες ικανότητες. Σκοπός μας αντικειμενικός είναι η εναρμόνιση με το σύμπαν. Να αντιληφθούμε συνειδητά το όλο και να γίνουμε ένα με αυτό, να γίνουμε φως. Βέβαια, αυτό είναι κάτι που ελάχιστοι άνθρωποι τις τελευταίες χιλιετίες το έχουν επιτύχει. Αυτό όμως που μπορούμε να επιδιώκουμε και εκεί χρησιμοποιούμε αυτή τη μέθοδο είναι η ευτυχία. Δηλαδή, πολλοί νομίζετε ότι είμαι life coach. Όχι, δεν είμαι life coach. Μπορώ όμως να σε μάθω να κάνεις αυτό που έκανα και εγώ στον εαυτό μου. Δηλαδή να γίνεις ο life coach του εαυτού σου. Να διδάξεις και να καθοδηγήσεις εσύ τον εαυτό σου έτσι ώστε να πραγματοποιήσει τους στόχους του. Και όλα αυτά τα κατορθώματα που κάνουμε είναι για να εξελιχθούμε πρώτα πνευματικά, να βρούμε την γαλήνη μας, την ηρεμία μας, το κέντρο μας, να εξελιχθούμε και μετά χρησιμοποιώντας τις επιπλέον πνευματικές μας ικανότητες στο υλικό πεδίο να λύσουμε και τα προβλήματα που έχουμε στο τομέα αυτό, τα προστοζήν. Με γενικό αποτέλεσμα για να είμαστε ευτυχισμένοι. Τα πάντα είναι φυσική εφαρμοσμένη από το βιολογικό μας σώμα. Δηλαδή, κατορθώνουμε με τον εγκεφαλό μας και με τα μηχανήματα που έχουμε στο σώμα μας, τα όργανα μας δηλαδή, να επέμβουμε γύρω μας σε πνευματικό επίπεδο. Και αυτό είναι εφικτό να γίνει εάν κατανοήσουμε τον τρόπο, εάν γνωρίζουμε τον τρόπο. Αυτά δηλαδή ακριβώς που μαθαίνουμε εδώ. Τώρα θα σας δείξω ένα παράδειγμα. Να σας υποθέσουμε ότι παίρνουμε αυτή τη σελίδα, έτσι. Πώς και έλα εδώ λίγο κάτι. Πώς και. Αν του πω, χωρίς αυτοσυγκέντρωση, να μείνει εδώ πάνω, δεν μένει, πέφτει, βλέπετε κλειστράει. Αν το φανταστώ όμως να μείνει εδώ πάνω, θα μείνει επειδή το φαντάστηκα. Να πάρω μία άλλη σελίδα, έλα από εδώ λίγο. Έλα από εδώ. Ας πούμε, έρθω εδώ, έτσι. Και πω να μείνει πάνω και το φανταστώ να μείνει πάνω, τότε αυτό θα μείνει πάνω γιατί το φαντάστηκα. Αν πάρουμε μία άλλη σελίδα, εντάξει. Και έρθω συνολικά στον τοίχο. Και του ζητήσουμε να μείνει πάνω, να μείνει. Γιατί το φαντάστηκα. Δηλαδή, κατευθύνω τον εαυτό μου με τέτοιο τρόπο, ώστε να υλοποιώ άμεσα μικρά ή μεγάλα θαύματα. Κατανοητό? Κάποια ερώτηση, απορία? Ναι, έχω μια απορία. Λέγε. Πόσο μεγάλο αντικείμενο μπορείτε να το λύσετε? Δηλαδή, ας πούμε το κάδρο μπορείτε να το βάλετε στον τοίχο? Λοιπόν, αυτό είναι ένας πίνακας που δεν έχει ζωγραφίσει μια μαθητριά μου. Λοιπόν, θα μπορούσαμε να το βάλουμε κανονικά πάνω έτσι, αλλά επειδή κάποιος μπορεί να πει ότι υπάρχει κάποια χαρτί από πίσω που στηρίζεται, θα το βάλουμε κάπως αλλιώς. Θα το βάλουμε έτσι, με τον πίνακα στο τοίχο. Ωραία. Βέβαια, να είμαστε σίγουροι ότι όσο πιο βαρύ είναι το αντικείμενο, τόσο πιο υψηλό είναι το επίπεδο αυτοσυγκέντρωσης
και και η κατανάλωση ενέργειας. Γι' αυτό καλό να αποφεύγουμε τις επιδείξεις όταν είμαστε στα χαμηλά επίπεδα. Εντάξει, εγώ το κάνω για να σας δείξω. Ωραία. Αλλά είναι πολλά χρόνια εκπαιδευμένος και μπορώ να το καταφέρω εύκολα. Αν δεν λοιπόν συγκεντρωθούμε πάνω, βλέπετε πέφτει. Πέφτει. Και του πω μείνε. Το φανταστώ να μένει. Το φανταστώ να κολλάει στον τύπο, να κολλάει. Του πω μείνε. Και το φανταστώ να μένει, τότε αυτό θα μπει στον τύπο. Σημαντικό είναι να μπορούμε να διαχειριστούμε τις ικανότητές μας, τις δυνάμεις μας, το μυαλό μας, τα όργανά μας, να τα βάλουμε σε μια σειρά και να μπορούμε να διοχετεύσουμε όλη την ενέργειά μας με απόλυτη ακρίβεια ό,τι θέλουμε να γίνει. Τέλειωσε η ενέργεια. Ευχαριστώ πολύ.